Τα 4 όργανα αιχμής του διαστημικού τηλεσκοπείου James Webb της NASA έχουν αρχίσει να ενεργοποιούνται και το αστεροσκοπείο είναι έτοιμο να λάβει τις πρώτες εικόνες από το αστέρι στόχο. Το αστέρι, που ονομάζεται HD 84406, βρίσκεται 241 έτη φωτός μακριά από τη Γη και αποτελεί μέρος του αστερισμού της Μεγάλης Άρκτου. Οι εικόνες που θα καταγράψει θα βοηθήσουν τις ομάδες εδάφους να ευθυγραμμίσουν τα 18 τμήματα του κύριου καθρέφτη του Webb πλάτους 6,5 μέτρων. Η κάμερα που θα πραγματοποιήσει τις λήψεις είναι η Near Infrared ή NIRCam, η οποία πρέπει πρώτα να φτάσει σε θερμοκρασία λειτουργίας στους -153 βαθμούς Κελσίου. Η NIRCam θα παραμείνει στραμμένη προς το αστέρι HD 84406, όσο οι ειδικοί του Webb θα μετακινούν τα τμήματα του καθρέφτη μέχρι να δημιουργήσουν μια απόλυτα αλεία επιφάνεια. Η εργασία αυτή αναμένεται να διαρκέσει μέχρι τα τέλη Απριλίου. Στη συνέχεια, τα επιμέρους επιστημονικά όργανα θα αρχίσουν να χρησιμοποιούν πλήρως την κάμερά τους σε αντικείμενα στο κοντινό και μακρινό σύμπαν. Οι πρώτες σωστές εικόνες αναμένεται να αποκαλυφθούν στο κοινό στα τέλη Ιουνίου ή αρχές Ιουλίου. Από τα υπόλοιπα 3 όργανα του τηλεσκοπείου, το όργανο μεσαίας υπέρυθρης ακτινοβολίας, MIRI, έχει ήδη ενεργοποιηθεί εν μέρη κατά τη διάρκεια του ταξιδιού του τηλεσκοπείου στον προορισμό του. Στα 2 άλλα, το Near Infrared Spectrograph και το Fine Guidance Sensor and Slitless Spectrograph έχουν απενεργοποιηθεί οι θερμαντήρες που τα κρατούσαν ζεστά στο ταξίδι. Ωστόσο, θα χρειαστούν εβδομάδες για να φτάσουν τα όργανα στη θερμοκρασία λειτουργίας τους. Για το MIRI, αυτή η θερμοκρασία είναι μόλις 5,5 βαθμοί Κελσίου πάνω από τους -273 βαθμούς Κελσίου, την ψυχρότερη δυνατή θερμοκρασία στην οποία η κίνηση των ατόμων σταματά. Οι φασματογράφοι μπορούν να λειτουργήσουν σε ελαφρώς υψηλότερες θερμοκρασίες στους -236 βαθμούς Κελσίου. Αυτές οι εξαιρετικά χαμηλές θερμοκρασίες είναι το κλειδί για να μπορέσει το Webb να εκτελέσει τα επιστημονικά του καθήκοντα. Το τηλεσκόπιο σχεδιάστηκε για να απεικονίζει τα παλαιότερα αστέρια και γαλαξίες που σχηματίστηκαν στο σύμπαν τα πρώτα εκατοντάδες εκατομμύρια χρόνια μετά τη Μεγάλη Έκρηξη. Αλλά λόγω της διαστολής του σύμπαντος, το φως που εκπέμπεται από αυτούς τους γαλαξίες είναι ορατό μόνο σε υπέρυθρα μήκη κύματος. Δεδομένου ότι το υπέρυθρο φως είναι ουσιαστικά θερμότητα, το αμυδρό σήμα δεν θα ήταν αντιληπτό εάν το ίδιο το τηλεσκόπιο ακτινοβολούσε οποιαδήποτε θερμότητα. Έτσι, οι κάμερες NIRCam και MIRI θα τραβήξουν εκπληκτικές εικόνες άστρων και γαλαξιών, ενώ οι φασματογράφοι θα παρέχουν λεπτομερείς πληροφορίες σχετικά με τη χημική σύνθεση αυτών των μακρινών αντικειμένων. Το διαστημικό τηλεσκόπιο James Webb εκτοξεύτηκε στις 25 Δεκεμβρίου μετά από μια δεκαετία καθυστερήσεων. Βρίσκεται στο Lagrangian Point 2, L2, ένα σημείο στον άξονα ηλίου Γης που βρίσκεται σε απόσταση 1,5 εκατομμυρίων χιλιομέτρων από τη Γη. Η βαρυτική αλληλεπίδραση των δύο σωμάτων δημιουργεί σταθερές συνθήκες στο L2, γεγονός που το καθιστά δημοφιλές σημείο για αποστολές αστρονομίας. Εκτός από τα πρώτα αστέρια και τους γαλαξίες, το Webb θα συμβάλλει στη μελέτη των εξωπλανητών, του σχηματισμού αστεριών, της σκοτεινής ύλης, ακόμα και του ηλιακού συστήματος και των αστεροειδών.